Τι λες να κάνουμε σήμερα, Δημήτρη? Λέω να δώσουμε μία συνταγή ακόμα. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Ναι, τυροψωμάκια. Τυροψωμάκια. Καλή ιδέα. Τι λες? Ξεκινάμε. Εννοείται και ξεκινάμε. Θα κάτσω εδώ και θα σε καμαρώνω. Και αν τα βρεις φούρα στη συνέχεια, εδώ είμαι, θα σε βοηθάω. Εντάξει, θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 8 γραμμάρια μαγιά. 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε. 600 γραμμάρια περίπου νερό χλιαρό. Ανακατεύουμε. Η ζύμη να μην κολλάει στα χέρια. Ανούλα, ξέρεις κάτι? Έτσι όπως κάθεσαι, μοιάζεις να λες το ποίημα σου. Δημήτρη, μη με διακόπτεις όταν μιλάω. Ωχ, η Ανούλα τα πήρε στο κρανίο. Επαναλαμβάνω, η ζύμη να μην κολλάει στα χέρια. Την σκεπάζουμε σε ζεστό μέρος μέχρι να διπλασιαστεί. 200 γραμμάρια ελληνική φέτα, 500 γραμμάρια τυρί γκούντας, 1 αυγό, λίγο δυόσμο ξερό. Και ανακατεύουμε το μείγμα. Αυτό το ξέχασες. Εντάξει βρε Δημήτρη, ένα μυαλό έχω. Συνεχίζουμε. Ξεσκεπάσουμε τη ζύμη. Απλώνουμε τον μπάγκο. Πλάθουμε τη ζύμη, σαν ένα μπαστούνι, το κόβουμε σε μικρά κομμάτια και το ανοίγουμε σαν το ζυμάρι της πίτας με γύρο. Μ' αρέσει που μπαίνει σε λεπτομέρειες. Τι ήθελα να πω, το ξέχασα. Συνεχίζω την αναμετάδοση. Ρίχνουμε το μείγμα από το μπολ στο φύλλο που ανοίξαμε και το κλείνουμε σαν μπουνί. Το πατάμε να κλείσει καλά. Συνέχισε. Σωστά. Το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο, στους 200 βαθμούς, για 18 με 20 λεπτά. Η ώρα πέρασε. Τι λες να κάνουμε? Έλα κοντά μου ρε Μούργο. Ορίστε, τι θες? Ήσουν υπέροχη στην παρουσίαση. Σε ευχαριστώ πολύ καλέ μου.